Έλα. Κλείσε! Ναι, εγώ τουλάχιστον προσγειώνομαι σωστά. Ναι, στο πάτωμα. Να το λέει. Χαίρετε. Δεν το έχω. Χαίρετε. Πότε θα πεις. Θα τη σπάσει. Το κόβω. Όχι, κάτσε. Περίμενε. Έλα, κάνε μια μαλακία την γράψη. Καλύτερα. Εγώ την έγραψα την άλλη μαλακία του. Έλα, κάνε και κάτι άλλο να γελάσουμε, ρε. Για το μαλάκα, μας παραλάει την ώρα μας για όλη. Περίμενε το. Όχι, έλα, συνέχισε. Καλά, στο μαλάκα.